Πέτρος προσπαθεί να περάσει μέσα από τους θάμνους. Ρε μαλάκα. Έλυσα. Μαλάκα, βγάλε την πέτρα. Ζήκω, φύγε από εκεί, φύγε. Πού σε χτύπησε? Μαλάκα, μέσα σε χτύπησε. Πού? Στην πλάτη. Εδώ. Όχι. Πού? Μαλάκα. Μαλάκα, με τσίπησε μάλιστα. Πού? Εδώ! Με τσίπησε. Σιγά. Μαλάκα. Μαλάκα, γεμάτο μέσα είναι εκεί. Το ξέρω. Πάμε εκεί, πας μου καμιά. Τι? Ρε μαλάκα, το κοιτώσου πού είναι? Τι θα πάρεις ρε μαλάκα? Για δες μαλάκα στην πλάτη μου, άρχισε. Όχι ρε. Να εδώ πέρα. Περίμενε. Ναι, εκεί. Τι είναι? Μία μέσα χτύπησε. Άντε έλα. Μαλάκα. Άντε έλα. Έπεσε πως έπρεπε να δεις πως έπεσε. Άντε έλα. Εντάξει έλα. Έλα. Έλα το πολύ μπορεί να μείνεις ανάπηρος ρε. Άντε έλα.